Καλησπέρα σας. Είμαστε η Εκρεβοπούλου Ανθία Ραφαηλία και Χάνου Μαρία Μαλεβή και σήμερα στο μάθημα Διαδικτυακά Περιβάλλοντα Μάθησης θα μιλήσουμε για το podcast The Power and Pleasure of Pause. Στην τρέχουσα παρουσίαση αναλυτικότερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που παρά τη σημασία του συχνά παραμελείται στην καθημερινότητά μας, δηλαδή η παύση. Ζούμε σε έναν κόσμο που τιμά τη συνεχή δραστηριότητα και την υπερβολική αφοσίωση στους στόχους, αγνοώντας συχνά τις ανάγκες μας για ξεκούραση και ανανέωση. Κάποιες φορές, ακόμη και όταν αντιλαμβανόμαστε τη σημασία της παύσης, είναι δύσκολο να την πραγματοποιήσουμε. Οι συνθήκες ή η ψυχολογική ορμή μας μπορεί να μας εμποδίσουν. Ωστόσο, ακόμη και μία μικρή παύση μπορεί να αποδειχθεί απολαυστική και θα έχει θετικό αντίκτυπο στη δημιουργικότητά μας και στην ενέργειά μας. Πώς μπορούμε λοιπόν να αναγνωρίσουμε αυτές τις στιγμές και να τις ενσωματώσουμε στη ζωή μας και στην εκπαίδευσή μας? Ας εξερευνήσουμε μερικές ιδέες ενθάρρυνσης και ενσωμάτωσης για το πώς μπορούμε να κάνουμε την παύση πιο σημαντική και πώς να την προωθήσουμε ως μέρος της καθημερινής μας ζωής και διδασκαλίας. Συζητήσεις. Συζητήστε τα ωφέλη της παύσης και τους τρόπους ενσωμάτωσης στη ζωή μας. Ασκήσεις. Ενθαρρύνετε πρακτικές όπως η αναπνοή, ο διαλογισμός ή η γιόγκα. Προτεραιότητα στην ευεξία. Δείξτε ότι η ευεξία είναι σημαντική και ενθαρρύνετε την προσοχή στις ανάγκες μας για ξεκούραση και παύση. Παραδείγματα. Δείξτε πώς εφαρμόζετε την παύση στην καθημερινή σας ζωή και πώς μπορούν οι μαθητές να κάνουν και οι ίδιοι αυτό. Αξίζει να σημειωθεί πως τα εκπαιδευτικά διαλύματα αποτελούν στρατηγική διδασκαλίας που συχνά παραβλέπεται, αλλά έχει σημαντική αξία. Αναφερόμενη στη δική μου διδασκαλία, παρατηρώ πως μία διακοπή μετά από μία ερώτηση δεν μπορεί να φαίνεται αμέσως ευεργετική για τους μαθητές, αλλά προσφέρει σημαντικό χρόνο για βαθύτερη σκέψη και ανάπτυξη νέων ιδεών. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλα είδη εκπαιδευτικών διακοπών που αξίζει να εξετάσουμε. Οι μαθητές χρειάζονται ευκαιρίες να ανακαλύψουν και να εκτιμήσουν θετικά παραδείγματα, όπως η πολυπλοκότητα ενός μαθηματικού προβλήματος ή η ομορφιά της τέχνης. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε το σώμα. Οι φυσικές διακοπές είναι εξίσου σημαντικές, καθώς και η κίνηση και η ανάπαυλα συμβάλλουν στην υγεία και την ευεξία των μαθητών. Τέλος, ο φυσικός χώρος παίζει σημαντικό ρόλο στις εκπαιδευτικές διακοπές. Οι πράσινοι χώροι και οι αστικοί περιβάλλοντες χώροι προσφέρουν ένα ιδανικό περιβάλλον για αναζωογόνηση και ξεκούραση. Συνολικά, η δημιουργία ενός περιβάλλοντος που προάγει την παροχή φυσικών διακοπών είναι κρίσιμη για την ευεξία και την αποτελεσματικότητα της διδασκαλίας. Είτε αυτή είναι φυσική είτε διαδικτυακή, από τη διάκριση των φυσικών οάσεων παύσης έως την ενθάρρυνση των μαθητών να εκτελούν ασκήσεις χαλάρωσης. Οι διακοπές προσφέρουν στους μαθητές την ευκαιρία να ανανεώσουν τη συγκέντρωσή τους και να βελτιώσουν την ακαδημαϊκή τους επίδοση. Επομένως, καταλήγουμε ότι οι δραστηριότητες αυτές μπορούν να προσφέρουν στους μαθητές τη δυνατότητα να ανανεώσουν τη συγκέντρωσή τους και να αναζωογονήσουν το ενδιαφέρον τους για τη διαδικασία της μάθησης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθησή σας.